ένα κι άλλο καλό, για να καβάλι και επισκαβάλι και επισκεφτεί Δεν τα κουμπώσω, γιατί δεν κουμπώνω σε. Όπα, οι αρκουδιάριδες δεν πέτα, πήγαινε, έλα. Έλα, είναι καλή, είναι καλή, είναι καλή. Κάνε χρόνια πολλά. Έλα, ένα χρόνια πολλά, μην φοβάσαι, καλώς. Έτσι, εντάξει. Και αυτός είναι ο Μούτος ο αρκούδας. Αυτός είναι ο Μούτος. Είναι ποιος είναι ο Μούτος. Εσύ Βαγγέλη, γιατί δεν δίσκες γάμο του Βαγγέλη γάμο? Πού να πει. Ωραία. Στα λοκατσάρια, όλα. Εμένα παίρνει πιο πολύ αρκούδα. Η αρκούδα, έτσι. Μέσα, μπες μέσα. Κάτσε να σας βγάλω και μια φωτογραφία. Έγινε. Μας πήρε. Ας εδώ το βράδυ στο ραντεβού. Ας εδώ πάλι το χρόνο. Οπωσδήποτε, θα είμαστε καλά. Ήταν ένα μικρό για αυτός. Στην ηλικία Γεια σου Αλκή. Γεια σου Αλκή. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Απ, σου είπα να πάρεις γάτια. Δεν πήρες γάτια. Πάλι φαΐ, πάλι. Έλα πίσω. Κοίτα η γυναίκα που είναι άντρας. Οι αρκούδες πάλι. Εδώ, στράβα, για πάρε. Είναι η μούτα, να, η μούτα είναι. Οπ, το πιάσαν. Το πιάσαν, ρε. Ρε, αφήστε το τα μάξι κάτω, ρε. Θα το σταματήσετε πώς. Γιατί το πιάσανε. Για να κάνουμε πλάκα. Τι κάνετε. Ο παπάς σου, παπάς. Πάμε πιο πάνω. Αυτό είναι έξω. Παπαδί μου.
Έλα πίσω, Βιτούλα. Έλα εδώ. Άμα μεγαλώσεις, έλα εδώ. Άμα μεγαλώσεις θα πας. Θα τους δούμε έξω στα μαγαζιά. Έλα εδώ, θα τους δούμε έξω στα μαγαζιά, έλα. Θα πάμε στο μαγαζιά μετά. Έλα, θα κάνουν κύκλο. Έλα εδώ. Θα πάνε γύρω και μετά θα πάνε στο μαγαζιά κάτω. Έλα, Ρέψουν εκεί θα είναι καλά. Οπ. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Να είστε καλά. Όλα καλά. Πού είσαι ρε θηρίο? Καλά είσαι? Καλά. Φεύγετε ή έρχεστε? Φεύγετε. Α, και εμείς το ίδιο τώρα. Όλα καλά? Καλά. Λάμπρος ήρθε? Όχι. Μόνος ήρθες. Καλά, καλά, όπως μπορείς. Πες γεια καλέ. Γεια σας. Γεια σας, χρόνια πολλά. Καλά. Πάμε. Πάμε από κάτω. Πάμε από κάτω τώρα. Πάμε. Γεια σου κουλά. Γεια σου. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Καλά είσαι? Καλά, μια χαρά. Μια χαρά, ωραία. Αφήσια καλά. Όχι καλά. Μια χαρά. Τι έγινε σαν? Άντε χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και πάλι. Καλά. Καλά. Όχι τώρα, μετά προς το μεσημεράκι, απόγευμα εκεί μέσα. Επίτα. Στην άκρη έρχεται το αυτοκίνητο. Δύο πάμε κάτω. Γεια σου Λένη, χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Καλά. Καλά, μια χαρά, ωραία. Τώρα θα πάμε κάτω. Τώρα θα πάμε, ναι, να πάμε να βάλω κι εγώ το δερμάτινο και φύγαμε. Άσε με. Άκρη, Δανάη, άκρη. Α, δεν λέω. Ωραία, ήταν. Πες με στη γιαγιά, ήταν ωραία. Σ' άρεσε? Ποιος σ' άρεσε εσένα πιο πολύ? Η νυφή. Α, μπράβο. Την νυφή δεν την άφησε ο Αρκούδος. Ναι, δεν φοβάμαι. Δεν φοβόταν. Την έλεγε χθες βράδυ, κάτσε καλά και θα σε αρπάξει ο Μούτος. Τώρα το πρωί με λέγει ποιος είναι ο Μούτος από αυτός. Αυτός λέω, ένας Αρκούδος. Θα σου δείξω εγώ ποιος είναι ο Μούτος. Ποιος είναι ο Μούτος? Πάτε κερατάκο. Στο σου είμαι. Ωραία, παρέα. Καλέ, πότε το φτιάξες αυτό? Το φτιάξα στην καφετέρια. Α, το φτιάξες καφετερία, εντάξει, καλά. Ωραία, παρέα. Μαζεύκαν πολλά παιδιά. Μαζεύκαν, καλό ήταν. Έλα εδώ να σε τραβήξουμε σε τέλη γιαγιά. Εδώ, νάτος, είναι γύφτος ντυμένος. Ωραία παιδιά, μπράβο. Χρόνια πολλά και του χρόνου. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, θα βλέπεις τα παιδιά. Ελάτε εδώ. Να ο Αλέξανδρος. Είδα τον. Πού πας έκανε. Κάτσε από την κάμερα να ξέρεις. Ξέρεις. Εσύ είσαι ο Πουλούκος. Να τους ο Πουλούκος. Κατά Ζήκο. Δεν τα πήγα. Ζήκα σου. Δεν λες. Δεν λες το ίδιο κι εγώ. Πάντα κόρισε, έφυγαν. Λία, βάλε και το γύρο, τι θα πει. Αμπεζέλ, Ζήκα σου, δεν Ναι ρε, εσείς η χρήση δεν κοιμάται. Εμείς τα σαράβανα κοιμάται. Τα σαράβανα κοιμάται τώρα. Τα σαράβανα δεν κοιμώνει και κοιμώνει. Γιατί κάνει κρύο. Η χρήση είναι ο κόσμος κοιμάται. Γιατί δεν έχουμε όρεξη τώρα να πάρουμε.
Πάμε μέσα. Έλα. Πού το βάλουμε? Δεν θα ανέβει καλά εδώ ψηλά. Έλα εδώ στο βάλω εγώ. Εδώ. Θα το δώσω από εδώ και να πάει πολύ ψηλά. Άστο. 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 Έλα, κάντε και μια ευχή για του χρόνου. Κάτω, κάτω. Κάτω, επιτάτε. Κάτω. Εντάξει. Δέσαμε. Τώρα εσύ. Τα χρόνια. Τα καλύτερα χρόνια. Τα καλύτερα χρόνια. Τώρα δεν γυρνάνε αυτά τα χρόνια ούτε με λεφτά ούτε με τίποτα. Είναι τα χρόνια. Όλος ο κόσμος. Ναι. Wow!
Καλημέρα, καλά. Βρέκα. Να φύγει να... Κάτσε τον Πάγο. Ο Πάγος πονάει, να ξέρετε. Πού είναι ο θείος? Δεν βλέπεις πονάει. Εδώ είναι ο θείος, σε β' πήγαινε, να του. Ας το μόνο. Εγώ περπατούσα. Ναι, ο θείος πάλι. Πού είναι? Πω, Εβίτα! Πού πάσαι? Αυτή είναι η αρκούδα η μούτα. Αυτή εδώ. Γιατί τσακώθηκαν, παπά? Να μας ανοίξουν το για να φύγουμε από εδώ. Τι να φύγουμε από εδώ. Παπά, γιατί τσακώθηκαν οι άνθρωποι? Οι αρκούδες τσακώθηκαν. Τσακωθήκαν αρκούδες. Πού είναι οι αρκούδες? Κάτσε. Να, εδώ. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Καλά. Καλά, θα βγουν πάλι έξω. Κύριε, το θυμάσαι? Θυμάσαι εμένα. Καλά. Χαιρετισμούς από τον πατέρα μου. Γεια σου Μάιο. Όχι, δεν μπορώ, φεύγω. Τι ήρθες για τον κατσάκι αυτό? Ναι. Κάργα. Να, θα βγουν τώρα, θα βγουν. Όχι, δεν είναι αρκούδες. Να, τώρα θα βγουν, πήγαινε πιο πέρα, να τες. Τώρα θα βγουν, να τες. Βλέπεις, να τες. Να τες πάλι, να τες. Έφαγαν τώρα χόρτα, θα μην φοβάστε, δεν τρώνε. Κόλλα, έλα. Εντάξει. Μπράβο. Είδες, εντάξει. Καλές είναι. Να τις χαϊδέψω. Χάιδεψε μία, άντε, χάιδεψε μία. Έλα, αρκούδες, σε καλέψει το κορίτσι. Έλα, χάιδεψε εδώ από πίσω, έλα. Χάιδεψε, μη φοβάσαι. Έλα. Μπράβο, έτσι, μπράβο. Μπράβο, Εβίτα, μπράβο. Κάτσε τώρα εδώ. Έτσι, Χόρτασαν τώρα, ναι. Εντάξει, πάμε. Αφού έχουν μεθύσει, παπά, και πώς με χαιρετήσουν? Πάμε. Τι έγινε, Πες! εδώ σε μιλάει θείος. Συνέχεια σας μπαίνω. Έτσι καλή. Εδώ. Να σας δείξω παλιά που σας έχω πάρει πριν από 10 χρόνια. Παππούλη! Κάτσε τώρα. τι έγινε, ρε Καθίστε καλά, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Παππού. Εδώ παππούδες γιατί περνάνε τα χρόνια. Να έχουμε την ανάμνηση καλά. Καλή. Κάτι μάνια από το γραφείο που Να ξέρω τι είμαστε. να ξέρω ποιοι ήμασταν την φορά. Ναι. Πήγαινε μόνοι σου κάτω, δεν τρώνε οι αρκούδες. Πήγε ρε, έφαγαν, φόρτασαν. Πήγαινε ρε Καζί. Δεν πάει το αυτό κάτω. Παππούς δεν κάνει πίσω. Πήγαινε με το θείο του Βασίλη, να. Πήγαινε να κάτσω λίγο εγώ εδώ, έλα. Άρε φωτιτσιάρα γαμώ το κερατό σου. Έλα, παππούλη, λιγάκι. Έλα. Προλάβουμε ρε. Όχι. Άντε, για χαρά, τα λέμε. Αρκουδίσια.
πήγαινε. Πήγαινε, δεν είναι χρόνο, πήγαινε. Πήγαινε, θα χορέψουν κλαρίνια τώρα, πήγαινε. Θα χορέψουν τώρα. Θα χορέψουν, δεν μπορούμε να μείνουμε στο χώρο. Για πήγαινε. Ωραία, νάτες. Έλα λίγο. Εγώ τραβάω τώρα και εσύ μα θέλεις πήγαινε. Να, χορεύουν μόνες τους, κοίτα. Έλα, παλεύουν.
μην φοβάσαι. Κάτσε καλίτσα. Μη φοβάσαι ρε Κασούλα, μη φοβάσαι. Αστεία κάνει. Πλάκα κάνε να γελάσουμε. Μικρό προσωρινό γλέντι. Η παρέα συνεχίζοντας την παράδοση. Ετοίμασε το παραδοσιακό κατσαμάκι με κρασάκι του χωριού μας Τόκιο. Παρακαλείστε να τιμήσετε και το κατσαμάκι αλλά και την παρέα. Πολύ θα σας παρακαλέσω να συμμετέχετε στο χορό. Καλή χρονιά, ευτυχισμένος ο καινούργιος χρόνος και υγεία στις οικογένειές σας. Σας ευχαριστώ όλους. Και θα έρθουν πάλι. Κάτσε να βγάλω άλλη μια φωτογραφία, περίμενα. Θα τις εκτυπώσω και σας... Έλα, κοιτάτε εδώ. Εντάξει. Ελάτε κάτω και κατσαμάκι, λέτε.